Καλά, εσείς, καλά, μια χαρά. Τι λέει? Όλα καλά. Όλα good. Όλα καλά. Πού είναι η κάμερα, πού την έχεις, εδώ? Ναι, θες να πεις κάτι? Μια. Από εδώ είστε περιοχή. Ναι, Ωραία, τι λέει, όλα good. Τι κάνουμε? πώς και από εδώ? Βολτούλα, ήρθαμε να δείξουμε λίγο την περιοχή. Μια χαρά. Όχι, ρε, απλά τρέχανε και τους είπανε ηρέμη. Φοβάσαι? Γι' αυτό είναι τα παιδιά. Για ευνόητους προφανείς λόγους. Από εδώ είσαι. Θοδωρή, οριζόντια τα παλικάρια, ναι. Καλά, ότι είναι λίγο άσβερκοι. Έχετε βλέπεις δηλαδή για όταν μεγαλώσετε να γίνετε άσβερκοι κανονικοί. Να είστε γεροδεμένοι σε τρίφυλλες ντουλάπες, είστε έτοιμοι σε καλά γονίδια. Κάνετε κάποιο άθλημα, κάτι τέτοιο? Κάνουμε κάτι. Αυτό για τα εκμοτό τον κόμπο. Ναι. MMA, καλά, εσύ δεν νιώθεις μία. Ναι. Φαίνεστε από το φρύδι. Να ρωτήσω κάτι. Το MMA Θεσσαλονίκη είναι γόνιμο, δηλαδή έχει πρωταθλήματα, αγώνες τέτοια ή. Α, ρολάρι, Έχει αρκετά σωματεία να συμμετέχουν. Θέλετε κάτι άλλο ή να συνεχίσω? Παιδιά, ευχαριστώ πολύ για το support. Να είστε καλά. Μισό λεπτάκι. Κάμερα εδώ. Ναι. Για ευνόητους προφανείς λόγους. Κουκούλα για προφύλαξη. Που είναι και αδιάβροχο. Ναι. Ωραία. Τώρα συγγνώμη chat. Ξέρω ότι η κάμερα και τα φώτα, επειδή είναι μπροστινή, ναι. Έχει κρεατοφαγία. Αυτούς που έχεις εκεί τι κάνουν? Ρε φίλε, τώρα είναι 50 άτομα. Είμαστε εξοπλισμένοι σήμερα, ναι. Λοιπόν, πού πάμε? Πάμε από εδώ, Εμείς δεν φωνάζουμε, να είμαστε καλά. Ναι, απλά παιδιά θέλω να περπατήσω. Αυτό. Μην ακολουθάτε, μην. Αυτό. Να είστε καλά. Η άλλη ελευθερία στρίπτει τέλος, φιλοξενώ εγώ. Να μαζευτεί όλο το τσόνι να έρθουν. Έχει φανατικούς hater. Καλά. Ό,τι θες έχει. Ναι, το μεταξύ ρε φίλε, είναι 3 η ώρα το μεσημέρι ρε φίλε. Τι φωνάζουν. Δηλαδή, φαντάσου τώρα ότι άλλοι κοιμούνται, άλλοι κάνουν, άλλοι. Ναι, δεν καταλαβαίνω, αλήθεια. Βάλε μην ακούγονται. Και τι αυτή τη δουλειά θα κάνουμε? Θα κάνουμε όλο το stream muted σχέδιο? Αυτή είναι η αμεστή ή μισθωτή? Θεό, πώς είναι πίσω σου? Δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω. Βρέχει κάτι ψυχάλες, πάει να ρίξει. Πολύ υπομονή μπορείς. Πού είσαι? Είμαστε. Τι κάνετε ρε μαλάκες από πίσω? Μαλάκα, συγγνώμη τώρα, είστε 2 άτομα. Από πίσω ήρθανε ρε. Αυτοί είχαν φύγει τόση ώρα. Πού σκάτα, από πίσω ήρθαν. Ξέρεις ποιοι ήταν κιόλας? Αυτοί που σου έλεγε το Food Fight. Ρε φίλε, είστε 2 άτομα ρε φίλε. Εγώ πάω να στον μπαμπάτη. Είναι ένας ο μπαμπάς. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα? Πού να το προβλέψω αυτό? Δεν το είχε καν φανερό. Ρε φίλε, ο στόχος σας δεν είναι να μιλάτε με αυτούς. Ο στόχος είναι να προστατεύσετε εμένα. Ναι ρε εσύ, αλλά ήρθα από πίσω άλλος δεν τα είχε κρυμμένα. Ναι, σου ξαναλέω, ο στόχος σας είναι να προστατεύσετε εμένα, δεν είναι να μιλάτε με αυτούς. Δηλαδή τώρα, αν δεν φορούσα αδιάβροχο και κουκούλα και το αυγό το έτρωγα κανονικά στο κεφάλι. Ναι. Από πίσω σου ήμουν. Δεν μιλούσα με αυτό. Εντάξει, τώρα αυτά είναι καραγκεφιλίκια, έτσι, εντάξει. Άστο. Μπράβο. Να σου πω, εδώ έχω αίμα ή όχι? Τίποτα, Θεό.